Καλημέρα. Το μετά στη Τραγούμη, 5 σπίτια. Εδώ ακόμα δεν μπήκαν τα έπιπλα. Εδώ είναι η κουζίνα. Και εδώ είναι τα μπάνια. Αυτό είναι το Δ1. Διχυζόμενη λεκάνη. Στο βάθος είναι διχυζόμενη βρύση στην τουζέρα μας. Αυτά. Μετά πάμε στο Δ2. Το Δ2 είναι λίγο πιο μεγάλο. Το μπάνιο είναι πιο μεγάλο από τα άλλα. Τα δύο είναι μακρόστενα. Η λεκάνη μας. Η τουζέρα μας. Και το πλυντήριο εδώ πέρα με ένα θερμαντικό ηλεκτρικό σώμα. Πάμε στο Δ3. Εδώ θα μπει μια ντουλάπα για να μπει το πλυντήριο, γιατί δεν ήταν μικρό το μπάνιο μέσα. Εδώ είναι η κουζίνα μας. Εδώ είναι ο νοικήρας μας με τον καθρέφτη, η λεκάνη μας και η ντουζέρα μας. Και πάμε στο Δ4. Βγαίνω από την υποδομή. Αυτό ήταν όροφο διαμέρισμα και έγινε 5 σπίτια. Αυτό είναι το Δ4. Αυτό, όπως και το Δ είναι μακρόστενο του μπάνιο. Είναι μακρόστενο. Πλυντήριο, στο βάθος η τουζέρα μας. Και πάμε και στο Δ5. Αυτό είναι πιο μεγάλο το μπάνιο. Έχει την εσοχή εδώ πέρα, μπαίνει το πλυντήριο. Ο καθρέφτης, η βρύση εδώ με τον νοικήρα, το εντυχιζόμενο καζανάκι και η ντουζέρα με το πιάτο. Και εδώ πίσω το ηλεκτρικό θερμαντικό σώμα. Αυτά είναι τα 5 σπίτια στη Τραγούμη. Κάπα Construction, υδραυλικός Γιώργος Γακίδης.